Και τα δύο σκυλιά μαζί είναι, Βασιλέη. Νίκο, μπροστά μόνο. Άμα περάσει πίσω, θα να φύγει. Τράβα φωτογραφία τα σκυλιά, Βασίλη. Μπορεί να είναι και δυο, Νίκο. Να είναι ζευγάρι. Μιλάω εδώ, έλα. Αριστερά μου πάντα θα είσαι εδώ. Εκεί, εκεί. Πάντα εδώ θα είσαι. Όχι, Νίκο, όχι. Άστο, μην έχουμε τίποτα. Τώρα έχουμε μεγάλα όπλα, δεν είναι... Είναι καλά όπου και να πάνε. Εδώ είναι ξέφωτα, θα δούμε. Πιο καλή φέρμα έχει τούτος όμως. Και τα δύο. Ο άλλος δεν νομίζω να το βλέπει. Να. Μπράβο, Νίκο, μπράβο. Τράβηξες φωτογραφίες? Τράβηξα φωτογραφία και βίντεο. Εντάξει. Όλες οι φέρμα. Στην αρχή το βίντεο. Το βρήκε? Το βρήκε? Έλα, Ικαρός. Έλα, έλα. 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 Άλλα δύο ορτέγια για σήμερα καλά είναι πρώτη μέρα. Θα μου το φέρει, Νίκο, άστονα, ρε. Έλα, έλα. Έλα. Δω είμαι, δω είμαι. Δω. Μπράβο, αγόρι. Μπράβο, ρε, αντράκι μου. Μπράβο. Πάρ' το, Βασίλη, πάρ' το. Μπράβο, αγόρι μου εσύ. Μπράβο, ρε, Βασίλη. Έλα. Και πώς το έκανες? Σάλια, ρε.